Γεια σας κορίτσια μου, γλυκά και τριανταφυλένια. Τι κάνετε? Εύχομαι να είστε όλες πάρα πολύ καλά. Έξω χιονίζει, αφήστε, το μισό το χιόνι, δεν ξέρω, εσείς νομίζω όλες το αγαπάτε. Εγώ δεν βρίσκω τίποτα ωραίο στο χιόνι, τα παγώνει όλα, τα ψυχραίνει όλα, δεν μπορεί ο κόσμος να βγει έξω, δεν μπορούν οι άνθρωποι που δεν έχουν σπίτι να ζεσταθούν, δεν μπορούν τα δέσποτα παγώνουν. Τέλος πάντων, αυτό είναι ένα άλλο θέμα, θα το πούμε μια άλλη φορά άμα θέλετε. Σας δείχνω τα αγαπημένα του μήνα Δεκέμβρη με ένα λίγο διαφορετικό τρόπο αυτή τη φορά. Καθώς σας λέω ποια είναι τα αγαπημένα μου και τα μη αγαπημένα μου, σας τα δείχνω και τα εφαρμόζω στο πρόσωπό μου, ώστε να καταλάβετε κι εσείς λίγο πιο άμεσα τους λόγους που δεν μου άρεσαν. Νομίζω πως αυτός είναι ένας καλύτερος τρόπος. Βέβαια, αν εσάς δεν σας αρέσει, θα ήθελα πάρα πολύ να μου γράψετε στα σχόλια ότι Φωτεινή, καλύτερα με τον τρόπο που το έκανες παλιότερα, που απλά μας τα έδειχνες και έλεγες το λόγο που σου άρεσαν ή που δεν σου άρεσαν αντίστοιχα. Ομολογώ πως δεν ξέρω αν θα βγει μεγάλο ή μικρό αυτό το βίντεο, με πέδεψε αρκετά, θα με παιδέψει πάρα πολύ και στο μοντάζ, το ξέρω. Δεν πειράζει, αν σας αρέσει χαλάλι σας, δεν με πειράζει καθόλου. Θα ήθελα πάρα πολύ να μου πείτε όταν το δείτε και μετά, όπως σας είπα, αν προτιμάτε αυτόν τον τρόπο ή τον προηγούμενο. Αν σας αρέσει λοιπόν αυτός ο τρόπος, θα ήθελα πάρα πολύ να μου το πείτε στα σχόλια. Γενικά, αν σας αρέσουν τα βίντεό μου, θα χαρώ πάρα πολύ να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μου και να πατήσετε και να μου αρέσει αυτό το βίντεό μου. Μακάρι να μην βγει μισάωρο. Άντε να δούμε τι θα δούμε. Το πρώτο που με άφησε άναυδη, μου άρεσε πάρα πολύ και δεν το περίμενα σε καμία περίπτωση. Σας το συνιστώ ανεπιφύλακτα, άμα βρείτε ίδιο να τρέξετε να πάτε να το πάρετε. Είναι ένα σφουγγαράκι από κινέζικο κατάστημα και όμως έχει 1 ευρώ. Μπορείτε να το δείτε εδώ. Τα είχα δει σε ένα story της Jensor που λέει η παιδιά έχει 1 ευρώ, λέει και είναι καταπληκτικό. Εγώ είχα πάρει και από Jumbo και από άλλα μαγαζιά τέτοιου τύπου 1 ευρώ και δεν ήταν μια βλακία και μισή. Συγγνώμη για την έκφραση, αλλά ήταν μάπα. Και άνοιξε κινέζικο κατάστημα εδώ που μένω και τα βρήκα μπροστά μου και λέω έλα μωρέ, 1 ευρώ έχει, θα το πάρω και θα το πετάξω. Παιδιά, είναι καταπληκτικό. Λοιπόν, αν βρείτε να είναι σε αυτή τη συσκευασία και να γράφει PAF, πάρτε το. Είναι μέσα το κλασικό το σφουγγαράκι, αρκετά σκληρό θα το έλεγα, τίποτα που να προμηνύει τι θα γίνει. Μεγαλώνει τόσο, διωγγώνεται, μαλακώνει απίστευτα, δεν ρουφάει καθόλου σχεδόν foundation και απλώνεται εκπληκτικά. Εγώ δεν έχω αγοράσει ποτέ κάποιο ακριβό, δηλαδή το ακριβότερο που έχω είναι της W7 που κοστίζει γύρω στα 5 ευρώ. Αυτό κοστίζει 1 ευρώ και θεωρώ ότι είναι καλύτερο από εκείνο. Έχω πάρει πάρα πολλά από τότε, τους το άδειασα στο κατάστημα, γιατί αξίζει πραγματικά πάρα πολύ. Πάμε στο concealer. Αγαπημένο μου concealer για το μήνα Δεκέμβρη, που δεν το περίμενα, είναι από την εταιρεία W7, το Go Concealer. Πήρα την medium απόχρωση, γιατί έχω την τάση να παίρνω συνεχώς όλο ανοιχτόχρωμα και στο τέλος να πάρω ένα πινελάκι θέλω. Και μετά γίνομαι σαν κοάλα. Μου θύμισε πάρα πολύ το Catrice Camouflage και σαν βαζάκι και σαν φόρμουλα να το πω. Δεν μπήκε ιδιαίτερα στις λεπτές γραμμές, καλά μπαίνει, αλλά όχι. Και το είχα πάρει με την Black Friday, βέβαια ήρθε Δεκέμβρη, γι' αυτό και είναι στα αγαπημένα του Δεκέμβρη. Εγώ μετά το βάζω με το χέρι, να δείτε, και φως δίνει και κάλυψη. Είναι αρκετά παχύρευστο, αλλά απλώνεται πάρα πολύ εύκολα. Και η τιμή του ήταν με την έκπτωση γύρω στα 3,5 ευρώ. Και γι' αυτό πήρα για να το δοκιμάσω, αλλά δεν έχω να χάσω τίποτα. Να όμως που με εξέπληξε ευχάριστα. Δυστυχώς έχω βγάλει μία πανάδα κάτω από το μάτι, μάλλον επειδή μεγαλώνω, δεν εξηγείται διαφορετικά. Οπότε όταν θέλω να τεστάρω ένα καινούριο concealer, το βάζω σε αυτό το μάτι που έχω την πανάδα για να δω αν την καλύπτει. Και το συγκεκριμένο την καλύπτει τέλεια. Πάμε σε μία παλέτα που δεν ξέρω πού να την κατατάξω. Στα αγαπημένα ή στα μη. Με έχει διχάσει πάρα πολύ από Makeup Revolution by Petra. Έχει μέσα, όπως θα δείτε, 36 αποχρώσεις, ματ,
Σίμερ, ιριδίζουσες, γλιτεράτες, όπως θέλετε πείτε τις, είναι σε διάφορες μορφές άλλωστε. Πάμε να σας δείξω να κάνουμε ένα εύκολο μακιγιάζ, ώστε να δείτε γιατί με έχει διχάσει τόσο πολύ. Για αρχή θα πάρω την απόχρωση Hashtag ως μεταβατική σκιά. Ξέρετε σε ποιο σημείο τη βάζω. Δεν έχει fallout. Βλακεία δεν λέμε fallout, λέμε δεν τριματίζεται. Δεν πέφτει κάτω από το μάτι. Δεν θρηματίζεται λοιπόν καθόλου. Δεν λερώνει το μάτι. Είναι τόσο βουτυράτη, τόσο ωραία. Αναμειγνύεται υπέροχα. Η επόμενη απόχρωση θα είναι η OMG, πάλι σε ματ. Συνεχίζεις λοιπόν και λες, τι ωραία. Και τι ωραία μπλέκονται μεταξύ τους. Όμορφα, αβίαστα. Τι απλό έκανα, απλά για να δούμε τα χρώματα. Και ας έρθει η ώρα να πάμε στις πιο ιριδίζουσες αποχρώσεις. Ποια να βάλω σε όλο το κινητό βλέφαρο. Να πω να βάλω αυτήν που έχω παλέψει πάρα πολύ, την Princess Dress. Αυτή εδώ. Είναι μία μαύρο σαμπανί. Έχει πάρα πολλές αποχρώσεις. Ιριδίζει αρκετά. Και πας να τη βάλεις. Και βάφει πάρα πολύ δύσκολα. Όχι κακά, απλώς πάρα πολύ δύσκολα. Άμα βρέξεις το πινελάκι, αρχικά στο κάνω με το χέρι, βάφει αρκετά καλύτερα, αλλά για κάποιο λόγο κομματιάζει αρκετά και μπαίνει πολύ στις λεπτές γραμμές του ματιού. Και για να είμαι δίκαιη, το άλλο μάτι θα το κάνω με βρεγμένο πινέλο, για να δούμε πώς γράφει. Έχω δοκιμάσει αρκετές αποχρώσεις, όχι όλες όμως, και αυτό που έχω να πω είναι ότι με δυσκόλεψε πάρα πολύ να τοποθετήσω οποιαδήποτε σκιά ήταν, είτε γλιτεράτη είτε ιριδίζουσα. Γράφουν, απλά δεν γράφουν όπως περίμενα. Ας δοκιμάσουμε και μία τελευταία ιριδίζον απόχρωση, είναι η I'm Shock, που μόνο shock δεν είναι, είναι αυτή εδώ. Εγώ δεν σοκαρίστηκα. Θα τη βάλω προς το τέλος και κατά εδώ. Λερώνουνε αρκετά αυτές. Τώρα πού θα την κατατάξω? Μάλλον στα μία αγαπημένα, γιατί όταν παίρνεις μία παλέτα που έχει μέσα και ματ και shimmer σκιές, θέλεις να δουλεύουν και οι δύο. Θα της δώσω άλλη μία ευκαιρία όμως. Θα κάνουμε και ένα βίντεο μεμονωμένα με αυτήν και με άλλα χρώματα και καθ' όλο αυτό το διάστημα εγώ θα βάφομαι με αυτήν να δω μήπως κάπου έχω κάνει λάθος και βλέπουμε. Έκανα κάποιες αγορές από την Estée Lauder και εκεί τα κορίτσια μου δώσαν ένα δειγματάκι από μία μάσκαρα. Είναι η Pure Color Envy Lash Multi Effect μάσκαρα. Είναι το μαύρο. Θα την πάρω σίγουρα. Βέβαια έχει ένα αρκετά μεγάλο βουρτσάκι που μερικές από εσάς ξέρω ότι δεν σας βολεύει αυτό. Εμένα όσο μεγαλύτερο τόσο καλύτερα, γιατί βαριέμαι τσίκι τσίκι. Θέλω να πιάνει αν γίνεται όλο το μάτι. Δίνει ένα πάρα πολύ αβίαστα, ένα πάρα πολύ ωραίο αποτέλεσμα χωρίς να τη κολλάει. Βέβαια δεν δίνει πάρα πολύ όγκο, αλλά δίνει πάρα πολύ μάκρος, κορίτσια. Μου άρεσε πάρα πολύ και είναι μία αγορά που θα κάνω σίγουρα στους επόμενους μήνες. Και πάμε στο προϊόν που θα μπορούσα να μιλάω ώρες γι' αυτό. Έγινε λατρεμένο. Είναι από Morphia Cosmetics, το Highlighter Pearls Around. Όταν το βλέπεις έτσι, νομίζω τώρα ούτε και τα φώτα σας βοηθούν να το δείτε. Δεν σου λέει κάτι, ότι θα κάνει κάτι το οποίο θα σε αφήσει άφωνη. Είναι βουτυρένιο.
Και δείτε. Με έχει αφήσει, όχι απλά άφωνη, το έχω λατρέψει. Λίγο θρηματίζεται εδώ, αλλά δεν με νοιάζει καθόλου. Η τιμή του νομίζω είναι γύρω στα 5 ευρώ. Δείτε. Και κάνει σαν unicorn. Κάνει έτσι αυτούς τους ιριδισμούς. Σε χρυσό-ροζ, σωμών. Βέβαια σε εσάς φαίνεται πιο πολύ χρυσό. Είναι καταπληκτικό. Νομίζω ότι από εδώ και πέρα μόνο αυτό θα φοράω. Έχει άλλη μία απόχρωση αν είδα καλά στο site τους. Οπότε θα την πάρω και εκείνη σίγουρα. Νομίζω ότι μπορώ να πω για αυτό το προϊόν ότι είναι το καλύτερο highlighter που έχω αγοράσει όλα αυτά τα χρόνια. Είναι λατρεία. Ας μιλήσουμε για κραγιονάκια που τόσο πολύ αγαπάμε. Πολύ μου άρεσε από Morphia Cosmetics από τη σειρά Matte η απόχρωση Innocence. Είναι αυτή εδώ. Παιδιά, είναι αυτά τα κραγιόν, θα σας πω τώρα. Να το βάλω λίγο να δείτε. Αρχικά η μυρωδιά τους είναι όπως μυρίζανε παλιά τα κραγιόν. Θυμάστε, έτσι ακριβώς μυρίζουνε και μου αρέσει αυτό. Είναι αρκετά παχιά και βάφουνε εύκολα, όχι όπως τα liquid lipstick που είναι υγρά και αμέσως μπορείς να περάσεις με μία φορά. Όχι, θέλει 2 φορές το περνάς. Αλλά ως εκεί λέω εντάξει, είναι ένα συνηθισμένο κραγιόν, το ωραίο. Μου άρεσε πάρα πολύ που δεν μου έφυγε κατά τη διάρκεια της ημέρας στη δουλειά μου. Και κάτι ψηλό έφαγα και εννοείται ότι μιλάω και είναι λογικό να φεύγει. Για ένα απλό matte κραγιόν που κοστίζει 2,80-2,90, κάπου εκεί, θα το δω και θα σας πω, είναι καταπληκτικά. Πήρα ακόμα μία σειρά, ακόμα μία απόχρωση, την απόχρωση Framboise, που είναι αυτή εδώ, μου άρεσε εξίσου πάρα πολύ. Δείτε, απλά είναι λίγο πιο καλοκαιρινό, δεν ξέρω γιατί το πήρα από τώρα, γιατί ανυπομονώ ίσως. Και είναι σίγουρα κραγιόν που θα αγοράσω κι άλλα από αυτή τη σειρά, γιατί μου άρεσαν πάρα πολύ, επειδή δεν στεγνώνουν, δεν τραβάνε. Είναι αυτά τα συνηθισμένα κραγιόν που έχουμε λίγο αφήσει στην άκρη όλες μας, αλλά καλό θα ήταν σιγά σιγά να τα ξαναθυμηθούμε. Είχα τουλάχιστον 3 χρόνια να αγοράσω lip gloss. Τα είχα βαρεθεί, ξέρετε παλιά πόσο πολύ τα φορούσαμε. Τώρα όμως έτσι μου ήρθε η ανάγκη να αγοράσω ένα, γιατί μου άρεσε πάρα πολύ η απόχρωσή του. Είναι αυτό εδώ που φοράω. Είναι σαν το χρώμα των χιλιών θα το έλεγα. Σε κάνει πάρα πολύ ζουμερή. Τα χιλάκια τα δείχνει έτσι ζωντανά. Είναι από Estée Lauder. Από τη σειρά Pure Color Envy 430 Plum Gel Lucy. Είναι αυτό εδώ. Αν το δείτε, παρόλο που εδώ φαίνεται σε εσάς ροζ, στο χέρι βγαίνει σαν το χρώμα ακριβώς του δέρματος. Δείτε το λίγο. Να βάλω λίγο ακόμα. Μου αρέσει γιατί πολλές φορές, ξέρεις, είσαι άβαυτη και θέλεις απλά να βάλεις κάτι στα χειλάκια σου να είναι λίγο πιο ζουμερούτσικα και είναι μια πάρα πολύ καλή λύση. Βέβαια είναι λίγο ακριβό, οπότε αν θέλετε μπορείτε να βρείτε κάτι αντίστοιχο σε πιο οικονομικό. Και ένα προϊόν που δεν είναι μακιγιάζ, είναι από την εταιρεία Batiste, τα Dry Sapoon, λογικά τα γνωρίζετε, λογικά τα γνωρίζετε, είναι σαμπουάν για στεγνό καθάρισμα. Θα σας δείξω πόσο εύκολα μπορούν να μου φουντώσουν και να μου δείξουν τα μαλλιά, να μου δείξουν. Πραγματικά σήμερα δεν ξέρω γιατί κάνω βίντεο, αφού δεν ξέρω να μιλάω τα ελληνικά. Έχω νευριάσει πάρα πολύ. Το κάνετε μασάζ, βάζετε στη ρίζα και κάνετε μασάζ. Παίρνει όλη τη λιπαρότητα του κεφαλιού, αυτό δεν θα το κάνετε κάθε φορά, θα λούζεστε. Εμένα τώρα που δουλεύαμε 12 ώρα με βόλεψε πάρα πολύ, γιατί παιδιά δεν προλάβαινα ούτε να λουστώ και τουλάχιστον δεν ήμουν πολύ λιπαρή, γιατί έβαζα αυτό. Η συγκεκριμένη απόχρωση, να το πω, δεν είναι απόχρωση, το συγκεκριμένο είναι το Floral and Flirty Plus. Συνήθως εγώ παίρνω εκείνο που είναι για ξανθές και έτσι μου κάνει και λίγο πιο άσπρη τη ρίζα. Βέβαια αυτό μου άρεσε περισσότερο και το έβαλα στα αγαπημένα γιατί ήταν πάρα πολύ ωραία η μυρωδιά του και
γιατί με ξελάσπωσε όλο το Δεκέμβρη, λουζόμουν ανά 3 ημέρες, ανά 4 και στο ενδιάμεσο έβαζα από αυτό και ήμουνα μια χαρά λουσμένη. Δείτε πόσο φούσκωσαν τα μαλλιά μου, πόσο πιο φρέσκα έδειξαν. Ωραία λοιπόν όλα τα αγαπημένα, άντε τώρα να δούμε και τα μη αγαπημένα και για ποιο λόγο δεν μου άρεσαν. Και πάμε να δούμε, με βλέπετε άβαφη γιατί αυτό είναι το πρώτο προϊόν που θα ξεκινήσω να σας δείχνω, αλλά είναι από τα μη αγαπημένα, οπότε δεν μπορούσα να σας το δείξω στην αρχή. Και είναι από την Makeup Revolution, το foundation αυτό εδώ, Fast Base Stick Foundation. Η απόχρωσή μου είναι η F2. Το είχα και ανάποδα. Το έχω χρησιμοποιήσει 3 φορές. Βέβαια πήρα μια πολύ ανοιχτή απόχρωση, το πρώτο λάθος ήταν αυτό. Το δεύτερο ήταν ότι δεν έπρεπε να το πάρω, αλλά που να ξέρα. Απλώνεται πάρα πολύ δύσκολα. Θα βάλω έτσι κάμποσο για να δείτε. Είναι σαν λάσπη. Μετά μπαίνει μέσα σε λεπτές γραμμές. Δεν μπορείς να το μπλεντάρεις καθόλου, να κάνεις την ανάμειξη δηλαδή. Και εννοείται ότι η κάλυψή του είναι μέτρια προς ελαφριά. Με ακούτε τόσο αυστηρή γιατί δεν το περίμενα να είναι τόσο κακό για τη δική μου επιδερμίδα. Το έχω βάλει, το έχω τοποθετήσει, παίρνω τον καθρέφτη και σας λέω ότι πρώτον μου έχει δείξει όλα τα σημάδια που όταν δεν φοράω make-up μια χαρά δεν φαίνονται. Ενώ με το make-up μου τα τόνισε κι άλλο. Είναι έτσι σαν, είναι αρκετά ενυδατικό, παρόλο που δεν μπορείς να τα απλώσεις. Όταν τελικά καταφέρεις να τα απλώσεις, βγάζει μια απίστευτη λιπαρότητα. Είναι σαν να έχεις βάλει μια κρέμα ενυδατική με χρώμα. Αυτό βλέπω εγώ. Δεν μου άρεσε καθόλου. Αν κάποια από εσάς το έχει και είναι το αγαπημένο της ή είναι καλό, ας μου πει μήπως κάνω κάτι λάθος, που δεν νομίζω. Δεν είναι καθόλου κορίτσια. Σας έδειξα στα αγαπημένα το concealer πώς λέγεται, Go Concealer της W7. Θα σας δείξω στα μη αγαπημένα τώρα. Ένα concealer που ενώ περίμενα να μου αρέσει, δεν με βόλεψε καθόλου. Είναι από την εταιρεία Ομόρφια. Το Adapt Concealer, λέει Liquid Concealer, Natural Matte Finish Longwear Formula. Η απόχρωση είναι η 01. Ήθελα ένα ανοιχτό γιατί όπως σας λέω τελευταία όλο παίρνω σκούρα και λέω ας πάρω και ένα ανοιχτό να έχω. Η απόχρωση του είναι λίγο κυτρινοπή, αλλά δεν με ενόχλησε αυτό. Η μυρωδιά του είναι πάρα πολύ σαν ενόπνευμα. Το W7 δεν περίμενα να μου αρέσει και μου άρεσε. Αυτό περίμενα να μου αρέσει και δεν μου άρεσε. Έχει πάρα πολύ ελαφριά κάλυψη, δεν κάνει σχεδόν τίποτα, δεν δίνει φως και μπαίνει πάρα πολύ στις δικές μου λεπτές γραμμές. Εδώ κάπου να τονίσω πάλι ότι αυτή η άποψη είναι καθαρά δική μου, για τη δική μου επιδερμίδα. Η τιμή του είναι στα 4,95, να ξέρετε. Πήρα για πρώτη φορά από την εταιρεία Ομόρφια την σειρά που έχουν τον Liquid Lipstick, Matte Revolution Liquid Lipstick, και αποφάσισα να πάρω την απόχρωση Costa Rica. Ένα πάρα πολύ καλοκαιρινό κραγιόν, γιατί το πήρα ούτε εγώ ξέρω από τόσο νωρίς. Μάλλον γιατί, για να είμαι ειλικρινής, δεν κατάλαβα ότι θα βγαινε τόσο ανοιχτό. Δεν πειράζει και όταν ήρθε πήγα να το δοκιμάσω. Για να το δούμε λίγο μαζί. Βλέπετε πόσο έντονα βγάζει χρώμα, όμως η σύνθεσή του είναι αρκετά αραιή. Δηλαδή, συγκριτικά με άλλα liquid lipstick που έχω δοκιμάσει, θεωρώ ότι αυτό δεν έχει τόσο έντονη απόδοση. Σε εσάς φαίνεται γιατί είναι έντονο το χρώμα. Όμως, εγώ αν έρθω πάρα πολύ κοντά, θα δω ότι δεν είναι βαμμένα τα χείλη μου. Θα το ξαναπεράσω. Το τοποθέτησα στα χείλη μου. Σας ξαναλέω ότι σε εσάς φαίνεται πάρα πολύ έντονο. Είναι έντονο το χρώμα του, αλλά δεν βάφει πάρα πολύ. Δηλαδή, εγώ θεωρώ ότι πρέπει να στεγνώσει και να το ξαναπεράσω άλλη μία φορά σίγουρα. Βέβαια αυτό λες ok, είναι κάτι που μπορεί να γίνει. Το άλλο που δεν μου άρεσε, και μάλλον φταίνε τα χείλη μου, είναι ξηρά, δεν ξέρω, είναι ότι μου δίνει μία έντονη αίσθηση καψίματος.
Το έβαλα την πρώτη φορά, λέω θα είναι τυχαίο, το έβγαλα, λέω μην πάθουμε και τίποτα. Το ξανάβαλα την επόμενη μέρα, το βάζω και τώρα. Μην φανταστείτε ότι και εγώ μέσα να έχω φάει πιπέρι, αλλά δεν ξέρω, στεγνώνει ωραία, αλλά δεν με πολύ γέμισε. Δεν με πολύ γέμισε, πρώτο από την απόδοσή του. Και δεύτερον, για αυτό το ότι σου αφήνει κάτι σαν πάρα πολύ χημικό. Βέβαια δεν μυρίζει πάρα πολύ άσχημα, αλλά δεν ξέρω, δεν μου άρεσαν και είχα ακούσει τόσο καλά λόγια. Ίσως να φταίει αυτή η απόχρωση. Θα δώσω άλλη μια ευκαιρία και σίγουρα θα πάρω κανένα 2 αποχρώσεις ακόμα. Γιατί δεν ξέρω γιατί όλες λένε τόσο καλά λόγια κι εγώ. Δεν θέλω να το βάλω. Δεν θέλω καθόλου. Ένα highlighter που είναι στα μη αγαπημένα είναι από W7 το Glow Commotion Shimmer Highlight Eyeshadow, λέει. Μπορείς να το βάλεις δηλαδή και σαν σκιά και σαν highlighter. Έχει καθρεφτάκι, είναι έτσι μέσα. Γράφει, δεν μπορώ να πω ότι δεν γράφει, αλλά δεν είναι από τα αγαπημένα μου. Δεν γράφει ιδιαίτερα πολύ. Όμως το χρησιμοποιώ σαν πουδρίτσα, απλά για να μου δίνει μια φυσική γυαλάδα. Παίρνω ένα μεγάλο πινελάκι και πάντα περνάω σε όλο μου το πρόσωπο για να μην πάει και χαμένο. Κρίμα είναι. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που παρακολουθήσατε το βίντεο μου. Να είστε κορίτσια μου όλες καλά και να κάνετε ό,τι σας αρέσει.